Σήμερα παίζω ένα Minecraft mod εδώ και είναι το πρώτο μου βίντεο, αλλά εδώ πέρα το φίλο μου δεν είναι. Όχι, δεν είναι. Ναι, εγώ έχω κάνει. Και όπως καταλάβατε, το κανάλι μου είναι King of Games και ναι, θα κάνω διάφορα παιχνίδια χωρίς ήχο και τραγουδιά, έτσι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Εγώ είμαι ο Thunderboy 12, αν δεν το είδατε το όνομά μου. Σήμερα θα παίξουμε mod του survival. Έχουμε βάλει mod στο Minecraft και θα παίξουμε. Μπλα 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 μπλα. Και όλα αυτά να πω. Ξεκίνα! Εντάξει. Του King of Games δεν είναι το πρώτο βίντεο που θα ακούσετε. Το όνομά μου στο παιχνίδι είναι X Alexander. Λοιπόν, ακούστε. Αυτό το μου εδώ πέρα που βλέπετε δεν είναι τίποτα. Να ξέρετε, δεν είναι τίποτα, αλήθεια, δεν κάνει τίποτα αυτό. Λίγο ξύλο, Ναι. Λίγο. Επίσης, βασικά όχι επίσης, όπως βλέπετε στη γωνία εδώ έχουμε ένα χάρτη που μπορούμε να βλέπουμε που είναι ο ένας στον άλλον. Μπορούμε να δούμε που είναι ζώα. Βλέπω την ηλικία φάτσα σου. Και εγώ. Εγώ έχω μια χαρά φάτσα. Βλέπω μια νυχτερίδα να πετάει πάνω από μια κότα. Το βλέπεις κι εσύ. Στο χάρτη. Ναι. Και ένα άλογο να... Βασικά όχι, πετάει πάνω. Και έφυγε. Και ένα άλογο να πλησιάζει τώρα. Εγώ βλέπω ένα άλογο να είναι πάνω από ένα γουρούν. Αλλά τέλος πάντων, εγώ θέλω να πω μαλακίες ότι λες, μπορεί τι στον μαλακίες King λες. of Games μπορεί να κάνω μαλακίες λες. μερικά trolls. Τι μαλακίες λες, για πες μου. Ναι. Lag. Λοιπόν, ακούστε. Λίγο ξύλο πίσω. Εγώ θέλω να χτίσω ένα μικρούλι σπιτάκι μέσα σε ένα μανιτάρι, ρε φίλος. Έχω δει μερικά τέτοια βίντεο που μερικοί χτίζουν μέσα σε ένα μανιτάρι. Δεν πειράζει. Θα είναι ένα δεν είναι ένα σερβερ. Περίμενε. Νομίζω δείχνει πόσο μακριά είμαι από σένα εδώ κάτω, λέει κορ. Είναι που είμαστε. Νομίζω δείχνει πόσο μακριά είσαι. Από μένα. Όπως βλέπετε παιδιά, δείχνει. Όχι, το πίκι, μην το σκοτώνεις. Βλέπετε Ναι. πόσο damage μπορούμε να κάνουμε στα ζώα όταν τα χτυπάμε. Πόια. Και μπορείτε να δείτε από πάνω πόση ζωή έχουν. Όχι, δεν μπορούμε να δούμε. Καλά. Μπορούμε να δούμε και από τους παίκτες. Αλήθεια. Επίσης, όπως βλέπετε. Δεν το ήξερε. Τόση ώρα τι κοιτάμε, ρε. Λοιπόν, πάμε εμείς στο... Έχει λίγο lag από το mod. Δεν πειράζει, αλλά πάμε να... Θα φτιάχνω ένα κάτι τέμπα. Όταν ανοίγουμε το inventory μας, αυτό εδώ πάνω που βλέπετε είναι για να πάρουμε πράγματα. Αλλά εμείς δεν θα τσιτάρουμε και δεν θα παίρνουμε. Όχι, δεν τσιτάρω εγώ. Ούτε εγώ. Δεν τσιτάρω. Δεν θα παίρνουμε από εκεί πράγματα. Και εγώ θέλω να πω ότι μπορεί να κάνω trolls στον Alexander από εδώ. Και ποιος δεν κάνει trolls, ρε. Εγώ. Και σε παρακαλώ να με φωνάζεις από το όνομα του καναλιού μου. Όπως θες, εντάξει. Λοιπόν, έχω φτιάξει κάτι τέμπολ. Έλα εδώ. Πολύ αργά. Εγώ το συνόλο έχω φτιάξει. Παιδιά, εγώ χρησιμοποιώ ένα texture pack, όπως χρησιμοποιώ Εγώ δεν χρησιμοποιώ texture pack. Άλλη μέρα θα χρησιμοποιήσω εγώ. Το Faithful χρησιμοποιώ. Είναι ένα ωραίο texture pack που φτιάχνει λίγο... Παπαρί! Έλα εδώ. Όχι, εντάξει. Τα ζόμπι να τα ανοίξουμε, τι λες εσύ, να τα ανοίξουμε. Άντε, ανοίξε τα. Επειδή είναι δικός μου σερβερ, γι' αυτό μπορώ να το φτιάξω. Είχε. Εσύ να φύγεις. Θέλω να κάνω μάλλον. Όχι, δεν θα κάνεις, είναι περιοχή μου. Καλά. Μπες όσο βαθιά θέλεις, εγώ θα είμαι ήσυχος. Θα κλείσεις απ' έξω. Όχι, είμαι ήρεμο παιδί, εγώ δεν κάνω τέτοια. Είμαι το πιο ήσυχο παιδί του κόσμου, εγώ δεν... Σοβαρά. Θέλω φαΐ, πεινάω. Μην βλέπετε εδώ, πεθαίνω από την πείνα. Εγώ έχω φάει. Ένα πρόβατο.
2 πρόβατα και άλλο ένα πρόβατο λίγο πιο μακριά μου. Όχι, 2 πρόβατα μόνο. Εγώ βλέπω μια νυχτερίδα. Εγώ δεν βλέπω. Στο κάκκινο. Εγώ βλέπω ένα σκελετό στο χάρτη. Ναι, βλέπω 3 πρόβατα. Εγώ ένα πολύ μακριά που δεν φαίνεται στο χάρτη. Το βλέπω εγώ. Δεν με φεύγεις πολύ μακριά. Δεν έφυγα μακριά. Βρήκα iron. Το βαράω στο κόλλο και δεν παθαίνει τίποτα. Άντε, ψόφα. Ναι, έχω 2 γούλι. Εσύ πόσα έχεις? 0. Σοβαρά wood βρήκες να βάλεις. Γουλ. Wood έβαλες εδώ. Γουλ. Ξέρω ότι... Αυτό εννοείς. Εγώ εννοούσα γουλ. Ξέρω, εγώ εννοούσα ότι έβαλες φωτιά. Πεινάω ρε φίλος. Έχεις πέτρα, φτιάξε ένα φούρνο. Φτιάξε ένα φούρνο. Άντε. Εντάξει. Βάζω μέσα αυτό το ξύλο και τις μπριζόλες μου. Θα τις φάω εγώ τις μπριζόλες επειδή εγώ πεινάω. Εσύ κάτσε εκεί που είσαι. Εγώ πεινάω. Καλά, αν δεν θέλεις iron, εγώ πάνω πάρω το iron. Φέρε πίσω τις μπριζόλες μου. Τις μπριζόλες. Δεν στις δώσω, περίμενα να πάρω το iron. Αν Ακούσει. αφήσεις να πάρω το iron θα στις δώσω. Εντάξει. Δεν έχεις καν αέριο. Iron. Και εγώ θα σε κλείσω μέσα για το όνομα του νόμου. Πού είναι? Μπριζόλες. Στις έδωσα. Και εσύ να φύγεις και μου ξαναπειράξεις τις μπριζόλες. Τώρα. Αν και παιδιά δείχνει πόσο πόσο ακόμα μπορεί να αντέξει το πράγμα εκεί πάνω, το pickaxe και όλα αυτά. Αλήθεια. Εγώ νόμιζα μόνο στις πάνω πλήσιο δείχνει. Ναι, δεν το δείχνει μόνο στις πάνω. Α. Είμαι λάθος. Είμαι ένα ανόητο παιδί που λέω λάθη και λάθη. Εντάξει. Αλλά τώρα, εγώ είμαι προ. Θα πάρω τις μπριζόλες μου, θα τους φύγω σαν τρελός. Νομίζω παιδιά στο βίντεο... Έχει lag λίγο. Ναι. Νομίζω παιδιά, στο βίντεο δεν ακούγόμουν καλά γιατί είχα το χέρι μου εκεί από που ακούγομαι. Άκου λίγο. Είχα 2 μπριζόλες, έχει lag, άρα και έχω ακόμη 2 και έφαγα τη μία. Είμαι προ. Το ξέρει Ελλάδα. Λοιπόν, κάθε ένα βίντεο θα είναι από 11 λεπτά. Ήταν ένα πολύ μικρό βίντεο, αυτό ξέρω. Ένα πολύ μικρό. Δεν έχει φτάσει ακόμα 10 λεπτά. Μόλις είδα... 11 είπα. Εσύ πόσα λεπτά βίντεο κάνεις? Μόνο Minecraft παίζεις? Ναι, αλλά σχεδιάζω να κάνω κι άλλες καινού... Όπως Pokemon Go, Pokemon Go και Geometry Dash. Όχι, Geometry Dash, θα σου πάει τα νεύρα. Τώρα το σκέφτομαι να σε σκοτώσω λίγο. Μην. Εντάξει, έχεις 8 ζωή. Έχεις 6 ζωή. Εντάξει. Μου χάσεις damage. Εμένα, το Kick on Games. Report, εντάξει, πρέπει να κάνω. RTMS, κύριε. Και τι έχω στο χέρι μου, και τι έχω στο χέρι μου και αργείς δεν έχω iron. Εμένα έχει 59 ζωή το τσεκούρι μου, είναι δυνατό. Γιατί... Να ξέρετε, King of Games εδώ, εντάξει. Ναι. Το ακούστηκε έτσι. Δεν ξέρω. Σεισμός! Παιδιά, εγώ σχεδιάζω να θέλω να σας φωνάζω. Όχι, άστα, πλοκέ θα δω. Πες το. Όχι. Πες το. Πλοκέ θα λέω. Πες το ρε. Θα σκοτώσω ένα άλογο για να πάρει το φαΐ του, άμα δίνει φαΐ. Δίνει φαΐ το άλογο. Όχι. Πού πας ρε. Δίνει όμως δέρμα. Ναι, μερικές φορές. Κοιτάξτε τη φάτσα του μιλάμε, σαν λυσασμένο σκυλί. 3 ζωή έχεις. Θέλω να πάω λίγο εδώ να γεμίσει η ζωή μου. Άντε γεια, τώρα εμένα θα γεμίσει η ζωή σου. Τι να κάνει εσένα. Όχι. Τι έχεις πάθει γρήγορα. Γιατί?
Εγώ θέλω να κατασκηνώσουμε εδώ μέσα και να φτιάξουμε γρήγορα. Ξέρεις τι, να φτιάξω γρήγορα ένα κόουλ έτσι εδώ στα ψέματα της. Έτσι ένα μικρό καλυβάκι γρήγορα εδώ. Όχι, θα μείνουμε εδώ στην τρύπα σου και θα φτιάχνω ένα κόουλ για να φτιάξουμε ένα τόρ. Ζομπί βίλα. Witch. Βλέπω μια witch στο χάρτη νομίζω. Ένα village. Τι βλέπω κι εγώ. Ένα zombie villager πίσω σου. Λυσασμένο. Θέλω να φάει το μυαλό. Και ένα creeper. Τι είναι αυτό. Το call το πήρες από μέσα. Ξέρω τι είχα πει ότι... Ο zombie villager. Ρε φίλος, πάμε να... έχεις πάνω στο call. Σκάψε γρήγορα το φούρνο. Το σκάβω εγώ. Και σκάψε γρήγορα και μπαίνουμε μέσα στην τρύπα σου. Βάλει ένα τόρτσι μέσα στην τρύπα σου. Και δεν θα σπονάρουν ζόμπι και θα την κλείσουμε από πάνω. Έλα. Φτιάξε ένα τόρτσι. 4. Θα τελειώσουμε και το βίντεο που θα μείνουμε εδώ. Ναι, Έλα, μπες. Συγγνώμη, ήταν μικρό το βίντεο. Μπες πρώτα μέσα. Sorry. Ωραία. Πάρε εδώ τον φούρνο. Και εδώ το κρατήσω. Να μην μπουν ζόμπι. Πού να βάλω το φούρνο. Εδώ, πάνω. Μπα, θα το βάλω εδώ. Λοιπόν, ο καλύτερος φούρνος. Κάνε λίγο. Λοιπόν, εδώ τελειώσουμε το βίντεο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο μου. Κάντε like. Κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο. Και φύγε μπροστά μου. Και ναι, εγγραφή. Και τα λέμε σε ένα άλλο επεισόδιο. Γεια σας.